νίκης, ωε, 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 ωε. Πόλη νίκης, αλλά τι είσαι θεά εσύ, έχω να πω δυο λόγια. Αρχικά μια ερώτηση πολύ σημαντική, περνάμε καλά? Εσείς από εκεί περνάτε καλά? Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι αυτό προφανώς έχουμε έρθει να περάσουμε καλά, όμως σήμερα έχουμε έρθει εδώ και για άλλο ένα λόγο. Προχτές τα αδέρφια μας, οι μπασκετικοί, είχαν μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Ανέβηκαν η κατηγορία. Οπότε θέλω ένα σύνθημα για τα αδέρφια. Πόλη νίκης, ωε, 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 ωε. Πόλη νίκης, ωε, ωε, ωε. Πόλη νίκης, ωε, ωε, ωε. Πόλη νίκης, ωε. Λοιπόν, μπράβο στα αδέρφια, μάγκες, συνεχίστε έτσι και εις ανώτερα. Συγγνώμη τώρα, εσείς δεν είναι καλά πράγματα, συγγνώμη. Πείτε μας. Για να γίνει απάντημα. Δεν τα βγάλεις, δεν το πω. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Ο πρόεδρος είναι τρελός γιατί έχει την ευτυχία να έχει διπλό αυτά τα υπέροχα παιδιά 3 χρόνια. Είμαι πραγματικά ευτυχισμένος. Έχουμε καλή 10 ώρες και πραγματικά δεν πω άλλη μια φορά. Είμαι πολύ τυχερός που έχω γνωρίσει αυτά τα υπέροχα παιδιά 3 χρόνια που είμαστε μαζί. Σε 3 χρόνια έχουμε καταφέρει να κερδίσουμε 2 πρωταθλήματα με την εθνική ομάδα και θα πρέπει να τονίσω, αν και Παναθηναϊκός, ότι η ομάδα νέων της ομάδας μας κατάφερε να κερδίσει και το Παναθηναϊκό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πόλη νίκης, ωε, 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 ωε. Πόλη νίκης, ωε, ωε.